δύο μεριές τους λόφους τους στέριωσαν ο καθένας. Λυκιώτες, Τρώες, Αργίτες έσμιξαν και μυρμηδόνες όλοι και πιάστηκαν τρογύρω από τα ψυχοκορμί του σκοτωμένου, φρικτά κουκιάζοντας και οι αρμάτες τους αλάγια σταυροντούσαν και ο Δίας με νύχτα μαύρη ετύλιξε τα ντροπαλέματά τους για να ξεσπάσει ανήλαιος πόλεμος τρογύρω από το γιο του. Από βουνού φαράγγι σύχλωρο ψηλά πως ανεβαίνουν, από τους λατόμους τα χτυπήματα και από μακριά γρικιούνται. Όμοια κι αυτόν οι βρόντοι ανέβαιναν ψηλά από της γης στα πλάτη, από το χαλκό και από τα καλόφιαστα βοηδόπετσα σκουτάρια, τα δίκοπα κοντάρια ως πάνω τους και τα σπαθιά κρουγόνταν, κι ουδέποτε κανένας που έξερε το θείο το Σαρπηδόνα θα τον ξεχώριζε. Τι γέματα και σκόνες και κοντάρια από κορφής τον αποσκέπαζαν ως με τα κρόποδά του. Και όλο πύκνωναν στο κουφάρι του τρογύρω, σαν τις μύγες που ζουζουνούν στη μάντρα, ολόγυρα στις γαλατοκαρδάρες την άνοιξη, καθώς ξεχύλισε τους αρμεγούς στο γάλα, όμοια και εκείνοι στο κουφάρι του μαζεύονταν τρογύρα. Και ο Δίας στιγμή από τον άγριο πόλεμο δεν σήκωνε τα μάτια τα στραφτερά, μονθόρια διάκοπα, και εντός του εστοχαζόταν πολλά για το χαμό του Πάτροκλου και αναρωτιόταν, τάχα να το σκοτώσει δίχως άργητα μες στη σφαγή την άγρια με το κοντάρι ο γάβρος Έκτορας στου ισόθεου Σαρπηδόνα, το κορμί πάνω και από τους ώμους του να πάρει τα άρματά του, για και σε πιο πολλούς τον παιδεμό τον άγριο να πληθύνει. Και αυτό του εικάστη ως διαλογίζονταν το πιο καλό πως είναι, μια φορά ακόμα πάλι ο σύντροφος του ξακουστού Αχιλλέα, τους Τρώες ομάδι και τον Έκτορα το χαλκοκράνι πίσω να ρίξει στο καστρί και θάνατο σε Τρώες πολλούς να δώσει. Από όλους πριν το στήθος του Έκτορα περίσσια δίλια βάνει, πηδάει στο αμάξι του και φεύγοντας φωνάζει και στους άλλους τους Τρώες να φύγουν. Τι τη γνώρισε τη ζυγαριά του Δία.